Η OneBank σας καλωσορίζει στο νέο πρωτοποριακό OneBank Mobile Banking. Εξυπηρετηθείτε με άνεση και περισσότερες επιλογές, όποια ώρα σας βολεύει, όπου και αν βρίσκεστε. Συνδεθείτε σήμερα και ανακαλύψτε τον καινούριο και πιο φιλικό στον χρήστη σχεδιασμό. Το νέο Mobile Banking έχει σχεδιαστεί για να προσαρμόζεται αυτόματα σε όλες τις συσκευές, ανεξαρτήτως μεγέθους οθόνης, κάνοντας την πλοήγησή σας ακόμα πιο απλή και ευχάριστη. Από τη νέα αρχική οθόνη, κάντε μεταφορές, ενημερωθείτε για τις κινήσεις των λογαριασμών σας ή τα υπόλοιπά σας. Επίσης, σας ενημερώνουμε για νέα και ανακοινώσεις που σας αφορούν ή μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Η επιλογή ρυθμίσεις σας προσφέρει τη δυνατότητα να προσαρμόσετε την αρχική οθόνη ανάλογα με τις ανάγκες και προτεραιότητές σας. Στους ιδιώτες συνδρομητές προσφέρετε επίσης στατιστική ανάλυση της χρήσης των καρτών τους για τους τελευταίους 6 μήνες. Μέσω του μενού προσφέρετε η ίδια γκάμα των λειτουργιών όπως και στο Internet Banking μας. Μπορείτε μέσω του κινητού σας να διεξάγετε όλες τις μεταφορές και πληρωμές σας, να καταχωρήσετε τα alerts σας, να ανοίξετε ηλεκτρονικούς λογαριασμούς και άλλα πολλά. Για γρήγορη πρόσβαση σε δημοφιλείς συναλλαγές, χρησιμοποιήστε την επιλογή Σύντομες συναλλαγές. Επιστρέψτε στην αρχική οθόνη κάνοντας κλικ στο εικονίδιο Αρχική. Για βοήθεια σε κάθε συναλλαγή, κάντε κλικ στο εικονίδιο Βοήθεια. Μέσω της αρχικής οθόνης μπορείτε να δείτε και διαμορφώσετε τα προσωπικά σας στοιχεία και τη σειρά που εμφανίζονται οι λογαριασμοί σας. Επίσης, να επεξεργαστείτε τα μηνύματά σας. Νέο πρωτοποριακό Mobile Banking από την Τράπεζα Κύπρου. Δοκιμάστε το σήμερα και δείτε πώς κάναμε το καλό ακόμα καλύτερο για εσάς. Τράπεζα Κύπρου. Καλύτερη κάθε μέρα.